Να πούμε κάτι παραπάνω για αυτό το τραγούδι. Αυτό είναι τραγούδι από την Αρναία, από τη Χαλκιδική, από το Στανό Χαλκιδικής, όπου υπήρχαν 3 αδέρφια και 3 με τις γυναίκες τους. Η αδερφή Ζαχαρούδη. Και όταν αρχίσαμε την ηχογράφηση μου λένε έλα πες και εσύ μέσα να συνοδεύσεις. Και ακούγεται και η δικιά μου φωνή από κάτω. Η ηχογράφηση έγινε στο Στανό της Χαλκιδικής. Εξέλιπαν πια αυτά τα τοπικά πια τώρα μουσικά όργανα και έχουν... Ανάθεμα που χτίσανε τα σπίτια μας αγνάδια, τα σπίτια μας αγνάδια, αχ τα παραθυμαρία μου, ωρε τα παραθυριά μας καρσί. Τα παραθύρια μας καρσί, τις πόρτες μας αγνάδια, καλέ τις πόρτες μας αγνάδια, αξιδένω, βγε Μαρία μου, ωρε συμβαίνω, βγαίνω βλέπω σε. Συμβαίνω, βγαίνω βλέπω σε, τα δυο μαραίνομεστε, τα δυο μαραίνομεστε, Μαρία πενταγιώτισσα, ωρε κι αγάπη μου στα νιώτισσα.